Εδώ, στον μαγικό κόσμο του Χάρι Πότερ, ένας από τους πιο σημαντικούς ήρωες που υπήρξαν σε όλες τις ταινίες, ο Ντόμπι. Στην ουσία ήταν από τους πιο σημαντικούς ρόλους των ταινιών. Δεν έχει σημασία τι ρούχα φοράς. Δεν έχει σημασία πόσο μεγάλος ή μικρός είσαι, πόσο ψηλός ή πιο μικρός σε ύψος. Δεν έχει σημασία αν είσαι δούλος. Ο Ντόμπι κατάφερε και έσωσε τον Χάρι Πότερ για τους φίλους του αρκετές φορές. Νίκησε τον αφέντη του. Έζησε ελεύθερος τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Πέθανε ελεύθερος. Αυτή ήταν η πιο σημαντική χαρά. Έτσι και στη ζωή πρέπει να μάθεις να αγωνίζεσαι για το γενικό καλό. Όχι μόνο το δικό σου, αλλά για τον τριγύρο.